Κάνω μια βόλτα στο χωριό με μια κρυφή ελπίδα να συναντήσω άνθρωπο, όμως ψυχή δεν είδα. Βλέπω παντού χαλάσματα, σπίτια ερειπωμένα, κι από τους νοικοκύριδες δεν είδα ούτε ένα. Μόνο ρουκούνι των σπιτιών ενάντια στο χρόνο στέκονται υπερήφανα και με γεμίζουν πόνο. Μια σκάλα πέτρινη στενή ευγήκα με το πλάι, γιατί κανονικά να βγει άνθρωπος δεν χωράει. Σ' ένα όντα ευρέθηκα παρασκαρακτισμένο, η πόρτα ήτανε γερτή, το μάσκουλο σπασμένο. Πέπλα, ράχνη, σάβανα, όλα τα έχουν σκεπάσει, σημάδια εγκατάλειψης χρόνου όπου περάσει. Το τζάκι που είναι στη γωνιά χρόνια μένει σβησμένο, και ένα ντουλάπι στη τυχιά ερμητικά κλεισμένο. Πόσα να κρύβει μυστικά που δεν θα μαθευτούνε, ανθρώπων που ζήσαν εδώ και τώρα πια δεν ζουνε. Έφυγα και τρεμούλιαστα κατέβηκα τη σκάλα, δεν ήθελα να ξαναβώ μέσα σε σπίτια άλλα. Επάνω σ' ένα ρούκουνα είδα δυο περιστέρια, με κοίταξαν περίλυπα και μου παν τα χαμπέλια. Πάνε τα χρόνια τα παλιά, πάνε τα περασμένα, τότε που ήταν το χωριό από τα ξακουσμένα, τότε που είχε το σχολείο 82 κοπέλια, τότε που δισκαφίζανε οι άνθρωποι τα μπέλια. Τώρα κλειστώνε το σχολείο, τα μπέλια ρημαγμένα, και μόνο εμείς εμείναμε από τα περασμένα.